Μαρίνα, δεν θα ξαναπροφεξεί. Μαρίνα, χαμό! Δυνατά. Δυνατά. Μια φωνή οικογένεια. Θα την έλεγα. Juan Martínez Παρλαπίδης. Αλλά για ένα περίεργο δυστύχημα, ο πατέρας της οικογένειας ήρθε. Έτσι η μάνα, Μαρία Καριολίνα, η μικρή κόρη, Σοφία Μαρκέλα, του Νταβίλ, και η μεγάλη κόρη, η Γιάννα. Έτσι, σκήκατε σκληρή δύο πάλι, για να μπορούν να έχουν ένα κομμάτι ψωμί να φάνε. Ωστόσο, είχαν ένα μικρό πρόβλημα. Δεν ήξερα να κάνω τίποτα. Απολύτως. Εκτός από το να κόβουνε τα νύχια τους με το χέρι πίσω από την πλάτη. Έτσι λοιπόν, αφού πήγανε σε ένα... για να τους προωθήσει. Όλα τέρμαρε. Αυτή είναι η μεγάλη. Ναι. Έπρεπε η μάνα να κάνει μια θυσία. Να τη γαμίσει από τον κόλλο για 5 ώρες. Ο μάνατζερ μέχρι να καταφέρει να τον κάνει να χύσει 16 φορές. Έγινε και αυτό το μαρτύριο πραγματικότητα. Και ο κόλλος πεθάνει. Μια εκατοστά. Μα είναι αυτή, Μαρίνα. Δεν τα αντίχω να βλέπεις αυτό το μαρτύριο της μάνας. Και αποφάσισα να θυσιαστώ για τη μάνα, ρε γαμώτο. Και κάθισαν αυτές, θα τις νομίσω από όλες τις φίλες. Και μετά, η μικρή σειρά, Θα του μωρεί. να το βρω. Μαρίνα. Η Σοφία έχουν μείνει μέσα. Διακοπή πάτσε. Όχι. Έλα. Το βρήκε. Ναι. Και μετά, η μικρή κόρη, η Σοφία Μαρκέλες, κάνει την η μικρή κόρη, η Σοφία Μαρκέλες, κάνει την τρύπα της ξανά μικρούλα. Τόσο δα! Σαν να την είχε αγγίξει μόνο ο αέρας. Αλλά μια μάντισσα της είπε πως μόνο πραγματικός έρωτας θα μπορούσε να την ξαναξεπασενιάσει. Πάνε στο αρχοντικό της Διλαπερνοπίπες. Πάμε. Πάμε στο αρχοντικό των Διλαπερνοπίπα και θα βρεις τα πιο μεγάλα νύχια για κόψου. Έτσι όλοι μαζί ξεκίνησαν να πάνε να βρούνε το αρχοντικό. Μετά από πολλή ώρα και αφού περιπλανήθηκαν αρκετά, κατάφεραν να το βρουν. Χτύπησαν την πόρτα. Την πόρτα, Μαρία, Σοφία. Τι περιμένετε. Χτύπησαν την πόρτα. Τουκ, τουκ, τουκ. Και περίμεναν. Τους άνοιξε το παιδί της πισίνας με το πουλί στο ζυνή της γκάβλας. Λοιπόν, το πουλί στο ζυνή της γκάβλας του, αφού της είπε ότι γαμούσε με δύναμη την κυρία Ζενίλδα Διλαπερνοπίπα. Και καθώς πήγε να της φύγουν οι αναστολές και να το παίζει η κυρία και να φωνάζει